Είμαστε έτοιμοι να πάμε στην Πάρνηθα τώρα. Υπό άλλες συνθήκες θα λέγαμε βέβαια ότι ζηλεύουμε πάρα πολύ. Αν και η αλήθεια είναι εκεί στο καταφύγιο Μπάφη, πώς είναι δυνατόν να μην ζηλέψεις όποια συνθήκη και αν έχεις βέβαια να αντιμετωπίσεις. Ο κύριος Γιάννης Χέλης, υπεύθυνος καταφυγίου Μπάφη, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, καλησπέρα. Μια χαρά είμαστε. Καλησπέρα από την Πάρνηθα, το καταφύγιο Μπάφη, 1161 υψόμετρο. Μια χαρά είμαστε εδώ πάνω. Συνηθισμένοι στα χιόνια. Όπως θα δείτε εδώ έχει γύρω στους 60 πόντους χιόνι γύρω-γύρω. 60 πόντους, εκεί διαχειρίσιμη κατάσταση, έχετε και την εμπειρία, έχετε και την τεχνογνωσία. Έριξε αρκετό όμως χιόνι, έτσι δεν είναι? Περίμενα περισσότερο, δεν σου κρύβω. Έριξε αρκετό χιόνι βέβαια, ναι. Λέω περίμενα αρκετό γιατί άλλες χρονιές έχουμε και 1,5 μέτρο χιόνι εμείς εδώ. Αλλά όπως είπες είναι διαχειρίσιμο γιατί ακριβώς εμείς έχουμε την εμπειρία όλα αυτά τα χρόνια, ξέρουμε τι πρέπει να προσέξουμε, τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να έχουμε. Γι' αυτό. Λοιπόν, ένας έμπειρος άνθρωπος τώρα εκεί και επαγγελματίας βέβαια που ξέρει να διαχειρίζεται παρόμοιες καταστάσεις. Η συμβουλή του, η προτροπή του σε όλους εμάς και εδώ στην Κρήτη πάνω κάτω, στα αστικά κέντρα και στην ενδοχώρα ακόμα που δεν ξέρουμε να διαχειριζόμαστε αυτές τις καταστάσεις. Τι πρέπει να προσέξουμε? Βασικά θα πρέπει να πιστεύουμε αυτά που μας λένε. Γιατί είμαι σίγουρος ότι λέγανε τώρα πόσες μέρες ότι θα γίνει κακοκαιρία, θα έχει χιόνια, θα έχει χιόνια. Και όλοι λέγαμε ναι σιγά πόσο χιόνι να ρίξει. Τελικά έγινε. Εμείς αυτό εδώ κάνουμε. Όταν μας λένε ότι θα χιονίσει στην Πάρνηθα, προετοιμαζόμαστε για πολλά χιόνια. Αν έρθουν τα λίγα, είμαστε καλυμμένοι. Αν έρθουν πολλά και δεν είμαστε προετοιμασμένοι, είναι πρόβλημα. Καταλάβατε. Αυτό πρέπει να προσέξουμε είναι να αφήνουμε βρύσες ανοιχτές. Ναι. Και το ωμέγα για να μην ξεμείνουμε από νερό. Και βασικά να είμαστε προετοιμασμένοι ότι μπορεί να μην μπορούμε να βγούμε από το σπίτι για μία, δύο μέρες, τρεις. Οπότε να έχουμε τα κατάλληλα μέσα. Ενδεχομένως, αν δεν υπάρχουν τώρα, το μόνο πρόβλημα θεωρώ είναι το ρεύμα και το νερό, το σημαντικότερο βασικά. Και εννοείται δεν πιάνουμε τη μόνη, ειδικά την επομένη ενός χιονιά που δημιουργείται ένας παγετός. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί και αυτό πάλι λέμε, εμείς ξέρουμε σιγά σιγά το πρόβλημα, θα τα καταφέρουμε στο χιόνι. Έχουμε αλυσίδες, δεν ξέρουμε να βάζουμε τις αλυσίδες. Γενικότερα, αυτό που λέω και εδώ στην Πάρνηθα δεν είναι ότι είναι το πρόβλημα του δρόμου τις περισσότερες φορές, είναι το ότι δεν βοηθάμε στο να γίνει πιο γρήγορα ο εκχιονισμός. Σωστά, γιατί το να μποτιλιάρουμε με τα αυτοκίνητα και να είμαστε μέσα στη μέση σταθεροί, σταματημένοι, δεν μπορούν να περάσουν τα χιονιστικά, όπως είδατε και σε πολλά βίντεο όλα αυτά που έχουν γίνει αυτές τις μέρες στην Αθήνα. Αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία εκεί στον Μπάφη, ο υδράργυρος είναι μείον? Μείον 8. Μείον 8. Δεν φυσάει πάντως. Αυτή τη στιγμή όχι, έχει σταματήσει, δεν θα ξαναχιονίσει. Ενδεχομένως μπορεί το βράδυ πάλι να ρίξει λίγο χιόνι, ναι. Αλλά τα φαινόμενα έχουν εξασθενήσει αρκετά. Η κάθοδος εκεί, άνοδος προς το καταφύγιο, οι δρόμοι παραμένουν ανοιχτοί? Παραμένουν κλειστοί, είναι κλειστοί έτσι κι αλλιώς. Για λόγους ασφαλείας, εδώ με το που δείχνει λίγο χιόνι, τον κλείνουν τον δρόμο. Ναι. Απορροφή δεν κάνω και το ίδιο και στην Εθνική Οδό και στην Αττική Οδό. Κλείνουν τον δρόμο για να καθαριστεί και να μπορούν να έρθουν μετά ο κόσμος με ασφάλεια. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιάννη, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ για ακόμα μία φορά. Δεκτικός εκεί στην πρότασή μας να τα πούμε. Με το καλό να τα ξαναπούμε. Είσαι σε ένα υπέροχο τόπο. Όμορφη συνήθεια, ξεχωριστή καθημερινότητα και καλή τεχνογνωσία βέβαια. Πώς θα αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση? Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Τα χαιρετίσματά μας εκεί στην όμορφη Κρήτη. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Δική μας η χαρά, να το ξέρετε. Λοιπόν.